Καλησπέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ μια τόσο δύσκολη ώρα. Να συγχαρώ τις δύο προηγούμενες ομιλήτριες και την κυρία Τσιοπούλου, με την οποία έχουμε συνεργαστεί κατά καιρούς για όλη αυτή την εξαιρετική παρουσίαση. Θα κρατήσω την τελευταία φράση από όλα τα ωραία που άκουσα. Οι καθηγητές πρέπει να συνεργάζονται και αυτό είναι και προαπαίτηση για να πετύχει αυτό που έχω να προτείνω εγώ σήμερα. Το πολυτροπικό κείμενο στη διδασκαλία της στατιστικής, ένα χρήσιμο εργαλείο μαθηματικού γραμματισμού. Ο τίτλος είναι και λίγο παραπλανητικός, με την έννοια ότι περισσότερο πρόταση είναι αυτό που θα κάνω. Θα έπρεπε να λέω μία πρόταση για να κάνουμε τα μαθηματικά αλλιώς ή για να συνεργαστούμε ως ειδικότητες. Το πολυτροπικό κείμενο είναι ένα θέμα που απασχολεί στην εποχή μας ευρύτατα τους φιλολόγους, τους γλωσσολόγους και γενικά όσους ασχολούνται με τη διδασκαλία και την εκμάθηση της γλώσσας. Τη δουλειά έχει σε ένα συνέδριο μαθηματικών. Εντάξει, το χρησιμοποιούμε και εμείς στο χώρο της δικής μας διδασκαλίας. Όταν μιλάμε για πολυτροπικότητα, αναφερόμαστε πάντοτε σε TPE. Όμως, η υποδομή που υπάρχει στα σχολεία δεν νομίζω ότι επαρκεί για να είμαστε όλοι μαθηματικοί πάντα σε ένα εργαστήρι και να δουλεύουμε με τα σύγχρονα μέσα. Και η παινία πώς το λένε, η φτώχεια, ναι, τέχνας κατεργάζεται. Εμείς ξέρουμε πολλά από αυτά. Είδαμε πριν πόσο ωραία σκαρφήματα και ιδέες κατέβασαν οι συνάδελφοι και η κυρία Τσιοπούλου στο Λύκειο της Καλλικράτειας για να ενεργοποιήσουν τους μαθητές μας. Τι μπορούμε να κάνουμε εμείς? Να χρησιμοποιήσουμε την στατιστική, χωρίς κανένα εργαλείο. Να δούμε όμως πρώτα τι είναι το πολυτροπικό κείμενο. Πολυτροπικό κείμενο, όπως λένε οι ειδικοί, είναι ένα κείμενο το οποίο συνδυάζει δύο ή περισσότερα συστήματα σημειωτικής. Τα συστήματα σημειωτικής τώρα, έτσι όπως τα ορίζουν σήμερα, είναι το γλωσσικό, που αναφέρεται σε θέματα όπως το λεξιλόγιο, η γραμματική προφορικής και γραπτής γλώσσας. Είναι το οπτικό, που αναφέρεται σε εικόνες, κινούμενες και μη, μιλάμε για νέες τεχνολογίες, χρώματα και άλλα. Το ηχητικό, που αναφέρεται σε ένταση, ρυθμό, ηχητικά εφέ και άλλα. Το χειρονομιακό ή κινητικό, όπως το μεταφράζουν, που αναφέρεται σε χειρονομίες, κινήσεις, τάσεις, εκφράσεις και άλλα. Και το χωρικό, που περιλαμβάνει θέματα όπως η εγκύτητα, η διάταξη και η διοργάνωση των αντικειμένων στον χώρο. Με τα φτωχά μέσα που θα διαθέσουμε, θα περιοριστούμε στο πρώτο και στο δεύτερο, στο γλωσσικό δηλαδή. Λέγοντας όμως γλώσσα, δεν εννοούμε μόνο τη φυσική γλώσσα, εννοούμε οποιονδήποτε κώδικα χρησιμοποιούμε. Μπορούμε να μιλάμε για αλγεβρική γλώσσα, για γλώσσα μουσικής και για άλλα. Τώρα, όλες αυτές οι έννοιες είναι σύνθετες και όπως λέει και ο Σοφρόνης Χατζησαβίδης στην εργασία του «Γλωσσοδιδακτικά συνεχή και ασυνεχή» της τελευταίας 30 ετίας, η εμφάνιση εν είδη βομβαρδισμού τα τελευταία χρόνια στη διεθνή και ελληνική βιβλιογραφία νέων όρων και ενιών που αφορούν τη γλωσσοδιδακτική, όπως γραμματισμός, εγγραμματισμός, γλωσσική επίγνωση, πολυγραμματισμοί, ιδεολογική προσέγγιση, ολιστικές μέθοδοι, φαίνεται να έχει δημιουργήσει σύγχυση στους αποδέχτες των όρων αυτών και του σχετικού ενιολογικού τους περιεχομένου. Επομένως, προσπαθούμε να κατανοήσουμε, έτσι, αν είναι κάποιος φιλόλογος, ας μην παρεξηγήσει κάποια πράγματα τα οποία προσπαθούμε τώρα να καταλάβουμε κι εμείς. Βέβαια, υπάρχουν και αυτοί που κουνούν το δάχτυλο και λένε δεν παραβιάζουμε τις απαραβίαστες περιοχές. Απαραβίαστες. Τώρα, και αυτό το κείμενο είναι ένα πολυτροπικό κείμενο, γιατί συνδυάζει δύο σημειωτικά συστήματα. Έχει και τη γλώσσα, έχει και την εικόνα. Επομένως, όταν μιλάμε για πολυτροπικό κείμενο, μιλάμε για την πολυτροπικότητα και τα συστήματα σημειωτικής και αναρωτιέται κανείς ποιος είναι ο ρόλος του μαθηματικού κειμένου σε αυτό. Βέβαια, όταν λέμε μαθηματικό κείμενο και ξεκινώντας από αυτό που είναι το απλούστερο, νομίζω ότι καταλαβαίνουμε πως μιλάμε για πολυτροπικότητα, αφού έτσι εισάγονται οι μικρότεροι μαθητές στα μαθηματικά. Για να αποδοθεί νόημα στα σύμβολα, πάντοτε συνοδεύονται από κάποιες εικόνες. Και ενώ ξεκινάμε από αυτήν την απλή καταγραφή, προχωράμε παραπέρα και εδώ το σημειωτικό σύστημα γίνεται σύνθετο, χρησιμοποιεί λέξεις, γράμματα, αριθμούς, σχήματα, διαγράμματα,
γίνεται πολύπλοκο και εδώ έγκυται και η δυσκολία των μαθηματικών. Όπως λέει και η Ευγενία Κολέζα, η γλώσσα των μαθηματικών έχει ένα ευρύ πεδίο σημειωτικών συστημάτων, των οποίων η δυνατότητα ερμηνείας αποτελεί προϋπόθεση για τη μάθηση των μαθηματικών. Εάν δεν μπορεί ο μαθητής να ερμηνεύσει τους κώδικες που βλέπει, δεν μπορεί να κατανοήσει τα μαθηματικά και δεν μπορεί να τα μάθει. Και βέβαια, η μάθηση των μαθηματικών είναι προϋπόθεση για τον μαθηματικό γραμματισμό, ο οποίος είναι προϋπόθεση για τον πολυγραμματισμό. Τι είναι ο πολυγραμματισμός? Είναι η ικανότητα κατασκευής νοήματος σε διαφορετικά πολιτισμικά, κοινωνικά ή ειδικά συγκείμενα. Και η ικανότητα χρήσης όχι μόνο αλφαβητικών, αλλά και πολυτροπικών αναπαραστάσεων. Λέγοντας συγκείμενα, βέβαια, εννοούμε το κείμενο που περιέχει τη λέξη ή την φράση, την περίοδο και από την οποία αντλεί νόημα η λέξη, η φράση ή η περίοδος. Όπως είπε και ο Χατζησοφρόνης, όπως διάβασα πριν, είναι δύσκολο να αποδώσουμε όλα αυτά τα νοήματα. Αλλά νομίζω ότι υποχρεούμαστε να το κάνουμε, γιατί πρέπει να καταλάβουμε ότι είναι απαραίτητο σήμερα, μέσα από τη διδασκαλία των μαθηματικών, να καθιστούμε ικανούς τους μαθητές μας να μπορούν να διαβάζουν οποιοδήποτε μη συνεχές κείμενο, όπως είναι αυτό, ας πούμε, ο χάρτης του μετρό στην Πράγα. Εάν βρεθεί κάποιος εκεί, θα πρέπει να μπορεί να αντλήσει πληροφορίες και να πάει εκεί που θέλει. Αν θέλει να αποφύγει τέτοιους μπελάδες, μπορεί βέβαια να ταξιδεύει με τουριστικό γραφείο. Αλλά νομίζω ότι καλή είναι η αυτονομία. Και αν υποθέσουμε ότι δεν ταξιδεύει, τότε σίγουρα κάποια στιγμή θα πρέπει να διαβάσει έντυπα, όπως αυτό, για να πάρει πληροφορίες για το οικογενειακό επίδομα. Και εδώ έχει ενδιαφέρον αυτό, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται κάτω, είναι ο πίνακας οικογενειακών επιδομάτων έτους 2014. Στην πρώτη στήλη είναι αριθμός δικαιούμενων παιδιών. Στη δεύτερη, μηνιαίο επίδομα στο σύνολο των παιδιών σε ευρώ. Στην τρίτη είναι ετήσιο επίδομα στο σύνολο των παιδιών σε ευρώ. Καταλαβαίνει κανείς ότι κάνει έναν πολλαπλασιασμό της τιμής της δεύτερης στήλης επί 12. Μας το δίνουν έτοιμο, άρα ούτε πολλαπλασιασμό δεν μας αφήνουν να κάνουμε. Και το ερώτημα το δικό μου είναι τι είναι αυτό που είναι στην τρίτη στήλη, το οποίο λέει ετήσιο ποσό με το επίδομα τρίτου παιδιού σε ευρώ. Και αυτό προσαυξάνει το επίδομα του ενός παιδιού, των δύο παιδιών, των τριών παιδιών, των 4 παιδιών. Δηλαδή το επίδομα τρίτου παιδιού υπάρχει στο ένα παιδί, στα 2 παιδιά, στα 13 παιδιά, στα 14 παιδιά. Εδώ νομίζω ότι υπάρχει ένα θέμα απόδοσης νοήματος και εδώ φαίνεται πως δεν αρκεί ο γραμματισμός του αναγνώστη, απαιτείται και ο γραμματισμός του συντάκτη. Θα μπορούσαν βέβαια να έχουν κάνει κάτι καλύτερο, όπως είναι αυτό, όπου διαβάζοντάς το μπορεί κάποιος να καταλάβει πολύ καλά πώς είναι δομημένα τα πράγματα και θα μπορούσε να το χρησιμοποιήσει κιόλας για να εξετάσει τους μικρούς μαθητές, αν γνωρίζουν από ανάλογα ποσά, να θέσει ερωτήματα. Εκεί συνολικό οικογενειακό εισόδημα έως και 9.000, ετήσιο επίδομα τόσο. Έως 18.000, ετήσιο επίδομα τόσο. Είναι ανάλογα τα ποσά. Ποια θα έπρεπε να είναι η τιμή του μεσαίου ποσού για να είναι ανάλογα τα ποσά και όλα αυτά που για κάποια παιδιά ακούγονται πολύ τρομακτικά και αποφεύγουν τα μαθηματικά και επιλέγουν να πάνε σε θεωρητική κατεύθυνση. Βέβαια αυτά είναι απαραίτητα. Εντάξει. Διαλέγουν όμως να διαβάσουν ιστορία αντί για μαθηματικά. Και τότε συμβαίνει το εξής στην τρίτη λυκείου. Έρχονται αντιμέτωποι με τέτοια κείμενα, τα οποία κείμενα σταματάνε τη συνέχεια τους, συνεχές είναι το κείμενο αυτό που έχει μόνο λέξεις, και εμφανίζουν έναν πίνακα. Τώρα εδώ έχουμε πάλι ένα πολυτροπικό κείμενο. Αυτό το συμπεριέλαβα μετά από μια συζήτηση που έκανα με συνάδελφο στο Λύκειο που διδάσκει ιστορία και μου έλεγε τη δυσκολία των μαθητριών να διαβάσουν τις πηγές στην ιστορία. Οι πηγές είναι αυτοί και ρώτησα τι είναι οι πηγές, δηλαδή τι δεν μπορούν να διαβάσουν και μου έδειξε αυτό το πίνακα από όπου πρέπει να αντλήσουν πληροφορίες. Επομένως,
Εμείς, ως μαθηματικοί, τι πρέπει να κάνουμε? Να χρησιμοποιήσουμε τη στατιστική, η οποία απαιτεί προϋπόθεση για το γραμματισμό. Δεν είναι δυνατόν να επιδιώκουμε σήμερα το γραμματισμό χωρίς να διδάσκουμε και να διδάσκουμε επισταμένως τη στατιστική και να δημιουργούμε κατάλληλα φύλλα εργασίας. Άλλωστε, όλοι καλούνται κάποια στιγμή να συμπληρώσουν κάποιο ερωτηματολόγιο. Εγώ είχα δώσει αυτό στους μαθητές τρίτης λυκείου. Είναι ένα ερωτηματολόγιο που έλεγχε τις γνώσεις τους και τα ενδιαφέροντά τους γύρω από τα περιβαλλοντικά προβλήματα. Στην ερώτηση 5, που λέει ενημερώνεσαι για τα περιβαλλοντικά προβλήματα, τα 2 τρίτα των μαθητών απάντησαν όχι. Από κάτω, στην επόμενη ερώτηση που έλεγε «Αν ναι, από ποια πηγή ενημερώνεσαι», τα 3 τέταρτα των 2 τρίτων που απάντησαν όχι, συνέχισαν και σε αυτήν την ερώτηση. Ναι, αλλά τα 3 τέταρτα των 2 τρίτων είναι το 1 δεύτερο. Το 50% δεν μπορεί να διαβάσει ένα τέτοιο κείμενο στην τρίτη λυκείου. Αυτό το συμπέρασμα είχε ως αποτέλεσμα να δημιουργήσω ένα ειδικό φύλλο εργασίας, το οποίο ήταν καθαρά πολυτροπικό. Συνδύαζε 3 διαφορετικά είδη κειμένου. Το πρώτο ήταν ένα τοπογραφικό διάγραμμα. Είχε ένα σχολείο στη μέση, ήταν 3 τομείς, 3 τομείς με οικισμούς, από όπου μαθητές έπρεπε να πάνε στο σχολείο. Στη συνέχεια υπήρχε ένας πίνακας με τους οικισμούς, την απόσταση των οικισμών από το σχολείο και τον αριθμό των μαθητών ανά οικισμό. Και δίπλα, σε φυσική γλώσσα, τα ερωτήματα στα οποία έπρεπε να απαντήσουν οι μαθητές. Δυσκολεύτηκαν πάρα πολύ να αντλήσουν πληροφορίες και μετά από πολλή συζήτηση εργάστηκαν βέβαια σε ομάδες, γιατί ο παιδαγωγικός στόχος, οι παιδαγωγικοί στόχοι μάλλον διαμορφώθηκαν σύμφωνα με τα ενδιαφέροντα και τις δυνατότητές τους. Όσο για τους διδακτικούς αφορούσαν το μάθημα των μαθηματικών που είχαν να διδαχτούν, δηλαδή μέσες τιμές, σχετικές συχνότητες και τέτοια. Ποια ήταν τα αποτελέσματα, αφού εργάστηκαν σε 4 ομάδες των 4 ατόμων, οι οποίες μάλιστα χωρίστηκαν κατά παρέες, έγιναν 2 ομάδες αγοριών, 2 ομάδες κοριτσιών. Μόνο την πρώτη ερώτηση απάντησαν όλες οι ομάδες. Στη δεύτερη απάντησαν οι 3, στην τρίτη καμία ομάδα και στην τέταρτη μία ομάδα. Πάρα πολύ μικρό ποσοστό για να υπολογίσει μέσους όρους που ήξεραν να τους υπολογίζει σε τυπικές ασκήσεις, γιατί δυσκολεύτηκε, γιατί έπρεπε να συνδυάσει τα δεδομένα από 3 διαφορετικά κείμενα. Ήταν μια ενδιαφέρουσα δραστηριότητα, τη συζητήσαμε πάρα πολύ, την επαναλάβαμε, βελτιώθηκαν οι μαθητές, ολοκληρώθηκε και μετά τι? Μετά από κάθε τέτοια δραστηριότητα που σκαρφίζεται ο καθένας από εμάς για να παρακινήσει τους μαθητές του, το θέμα είναι να μην φτάνει στο σημείο να νιώθει κάπως έτσι. Είμαστε κάπως μόνοι στο σχολείο. Εκφράζω και ένα παράπονο τώρα και εν ώψη της εκπαιδευτικής μεταρρύθμισης, ελπίζω να εισακουστεί, είμαστε αρκετά μόνοι. Και ένα πρόβλημα μεγάλο που αντιμετωπίζουμε είναι και η αντίληψη ότι η γλώσσα και τα μαθηματικά είναι 2 πεδία τα οποία απέχουν παρασάγκας, μεταξύ των οποίων υπάρχει ένα σχίσμα, ένα βάθρο αγεφύρωτο. Νομίζω ότι θα πρέπει αυτά τα 2 πεδία να μπουν σε κοινή τροχιά, αν πραγματικά επιδίωξη όλων μας είναι ο κριτικός γραμματισμός, και να ξανασκεφτούμε αν πράγματι υπάρχουν απαραβίαστες περιοχές, όπως αρκετοί εξημών διατείνονται. Υπάρχουν, δεν ξέρω, το αφήνω το ερώτημα ανοιχτό και σας ευχαριστώ.